βρει το δρόμο. Καλώς το βρήκαμε. Δεν το ξέρει αυτό. Ο ένας ο μπουρλός και ο άλλος ο μπουρλός. Κάποια στιγμή βλέπω τέτοιο. Μαλάκα, περάσαμε από τα παλάτια. Παλάτια του γύφτων. Εντάξει, τι είδαμε. Είδα τα τέτοια, τα πανιά που βάζω μπροστά από τις πόρτες. Κοίτα, άμα γαμίσεις είναι 7 χρόνια Αν ήταν όμως στην Αθήνα, δεν θα το φόρτωνα να το πάω στην Αθήνα. Εδώ έχουμε τον μέλλοντα νικητή της ανάβασης. Μέλλοντας δεν είναι καν μέλλοντας ποτέ. Αν δεν τερματίσουμε δεν ξέρουμε τίποτα. Είμαστε σε ένα πολύ όμορφο χώρο. 8 βαθμούς έξω τώρα. Το έχουμε δαγκώσει και απλά περιμένουμε να σταθούν τα λάσια. Πάλι καλά, είναι όλα κοντά. Όπου και να πας, 40 λεπτά μακριά. Ναι, βάλε να κάνω. Καλά. Και τα πετάει και με δύναμη. Μην θα μας βάζει κουγιάρα. Θα πήγε αυτή η μαλάκα.
Λέει πριν 15 ώρες. Λέω κάτσε, πού στην περίμενε πάρω. Αγάπαμε. Αγάπαμε. Όλα τα λάθη που έκανα. Αγάπαμε. Είσαι έτοιμος? Πάτε τον γκάζ. Τα λέμε πάνω. Έχεις... Εγώ τις εγωλίες και τις τρεις. Έτσι από τις βίδες. Τι κάνουμε εδώ, τώρα τι κάνουμε? Γαμιόμαστε. Τι κάνουμε? Σεξ. Σεξ. Τσιτσάκια. Τώρα χαμηλώστε τα φώτα. Και διπλό. Πάμε. Έλα, έλα. Σπασμένο καράβι να με πέρα πατιά, έτσι να με. Με δίχως κατάρτια, με δίχως πανιά, να κοιμάμαι. Άκου το κάνει, άκου. Άντε, γεια.